Τι θα παίξει τώρα Κεσπέρο? Αγλαμάδα είτε εσύ. Ναι. Τι είναι αυτό, αχπαστικό, ανηφέπαρμα, τι είναι? Ναι, αποχαιρετάει η νύφη του συγγενής. Και λέγεται αγλαμάδα είτε εσύ. Αγλαμά. Αγλαμά, Τι σημαίνει? άντε εσύ. Δηλαδή, με κλάμα χαιρετάει του συγγενείς. Γονείς, αδέρφια, φίλες κλπ. Γαράτα ρεστίντε, το μαμπιρεύει. Τι λέει δηλαδή? Λοιπόν, στο μαύρο το βουνό πήρε φωτιά.